Είμαστε Ευρωπαίοι πολίτες, πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλο και πιο συχνά ακούμε τη φράση αυτή. Τι σημαίνει όμως Ευρωπαϊκή Ένωση, για ποιο λόγο δημιουργήθηκε και τι πραγματικά γνωρίζουμε για αυτήν? Συνοπτικά, θα επιχειρήσουμε με την παρούσα παρουσίαση να απαντήσουμε στα παραπάνω ερωτήματα. Η ανάγκη ανασυγκρότησης της Ευρώπης μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και η αποφυγή οποιασδήποτε παρόμοιας πολεμικής τραγωδίας ήταν η κινητήρια δύναμη για τις χώρες της Γεραιάς Ηπείρου ώστε να συγκροτήσουν αυτό που αργότερα θα ονομαζόταν Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 1950, ο Ρόμπερτ Σούμαν πρότεινε τη δημιουργία μιας οργανωμένης Ευρώπης. Η πρόταση αυτή, γνωστή ως δήλωση Σούμαν, θεωρείται ως η απαρχή γένεσης της οντότητας που εξελίχθηκε στη σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 1951, βασιζόμενοι στο σχέδιο Σούμαν, 6 χώρες υπογράφουν μια συνθήκη για να ενοποιήσουν τις βαριές βιομηχανίες τους, άνθρακα και χάλιβα, κάτω από μια κοινή διεύθυνση. Κατά αυτόν τον τρόπο, καμία από αυτές τις χώρες δεν θα μπορεί πια να φτιάχνει όπλα για να πολεμήσει εναντίον των άλλων, όπως συνέβαινε στο παρελθόν. Δημιουργείται έτσι η πρώτη Ευρωπαϊκή Κοινότητα, η ΕΚΑΧ, Ευρωπαϊκή Κοινότητα Άνθρακα και Χάλιβα, η οποία αποτελεί και τον προπομπό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η ΕΚΑΧ υπογράφεται από τα 6 ιδρυτικά της μέλη, το Βέλγιο, τη Δυτική Γερμανία, τη Γαλλία, την Ιταλία, το Λουξεμβούργο και την Ολλανδία. Το 1957 υπογράφονται από τους 6 στη Ρώμη οι συνθήκες για την ίδρυση της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας, ΕΟΚ, και της Ευρωπαϊκής Κοινότητας Ατομικής Ενέργειας, ΕΚΑΕ, οι οποίες αναφέρονται στο εξής ως συνθήκες της Ρώμης. Η εφαρμογή τους εγκαθίδρυε την Τελωνειακή Ένωση των 6, βασιζόμενη στην ελευθερία της διακίνησης αγαθών, υπηρεσιών, κεφαλαίου και πολιτών, ενώ ειδικά η ΕΚΑΕ αφορούσε τη σύμπραξη των ιδρυτριών χωρών για την εκμετάλλευση της πυρηνικής ενέργειας, αλλά για μη πολεμικούς σκοπούς. Από τις 3 ευρωπαϊκές κοινότητες, η ΕΟΚ παρουσίασε πολύ σύντομα επιτεύγματα που ξεπέρασαν το πεδίο της οικονομικής σύγκλησης. Αποτέλεσε έτσι την κύρια βάση της ενωσιακής διαδικασίας. Από τις αρχές της δεκαετίας του 70 καθιερώνεται ο όρος Ευρωπαϊκή Κοινότητα, που περιλαμβάνει το σύνολο της κοινής δράσης των κρατών μελών. Το 1981 η Ελλάδα προσχωρεί στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα και γίνεται το 10ο μέλος της. Το 1992 υπογράφεται στο Μάστριχτ η Συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρόκειται για ένα από τα σημαντικότερα ορόσημα της ιστορίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με το οποίο θεσπίζονται σαφείς κανόνες για το μελλοντικό ενιαίο νόμισμα, καθώς επίσης για την κοινή εξωτερική πολιτική και την πολιτική ασφάλειας και για στενότερη συνεργασία σε θέματα δικαιοσύνης και εσωτερικών υποθέσεων. Σύμφωνα με αυτή τη συνθήκη, η Ευρωπαϊκή Κοινότητα μετονομάζεται επίσημα πλέον σε Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει σήμερα 27 κράτη-μέλη. Ποια κριτήρια πρέπει όμως να πληρεί ένα κράτος προκειμένου να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Πρώτον, πρέπει να πληρεί ένα πολιτικό κριτήριο, δηλαδή να έχει σταθερούς δεσμούς που εγγυώνται το δημοκρατικό πολίτευμα, το κράτος δικαίου, το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, την προστασία των μειονοτήτων. Δεύτερον, πρέπει να πληρεί ένα οικονομικό κριτήριο, δηλαδή να έχει μια βιώσιμη και ανταγωνιστική οικονομία στην αγορά. Και τρίτον, πρέπει να πληρεί το κριτήριο του κοινωνικού κεκτημένου, δηλαδή η υποψήφια χώρα να έχει την ικανότητα να υιοθετήσει τους κανόνες, τις κοινές πολιτικές, την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σήμερα, οι υποψήφιες χώρες για προσχώρηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η Κροατία, η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, η Τουρκία και η Ισλανδία. Το Συμβούλιο είναι το κύριο όργανο λήψης αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκπροσωπεί τα κράτη-μέλη και στις συνεδριάσεις του παρευρίσκεται ένας υπουργός από κάθε κυβέρνηση κράτους μέλους της Ένωσης. Το ποιος υπουργός παρευρίσκεται σε κάθε συνεδρίαση εξαρτάται από τα υποσυζήτηση θέματα. Αν για παράδειγμα το Συμβούλιο πρόκειται να συζητήσει περιβαλλοντολογικά ζητήματα, στη συνεδρίαση θα παρευρίσκεται ο Υπουργός Περιβάλλοντος κάθε χώρας της Ένωσης και το Συμβούλιο θα χαρακτηρίζεται Συμβούλιο Περιβάλλοντος. Το ανώτερο 4 φορές κάθε χρόνο, οι πρόεδροι ή οι πρωθυπουργοί των κρατών μελών, μαζί με τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, συνεδριάζουν ως το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Στις εν λόγω συνεδριάσεις κορυφής καθορίζεται η γενική πολιτική της Ένωσης και ρυθμίζονται θέματα που δεν ήταν δυνατόν να διευθετηθούν σε χαμηλότερο επίπεδο, δηλαδή από τους υπουργούς στις κανονικές συνεδριάσεις του Συμβουλίου. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εκλέγεται από τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να εκπροσωπήσει τα συμφέροντά τους. Οι εκλογές διεξάγονται ανά πενταετία
Δικαίωμα εκλέγει και εκλέγεστε έχει κάθε Ευρωπαίος πολίτης σε οποιοδήποτε μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αν κατοικεί. Έτσι, το Κοινοβούλιο εκφράζει τη δημοκρατική βούληση των 500 εκατομμυρίων περίπου πολιτών της Ένωσης και εκπροσωπεί τα συμφέροντά τους στις συζητήσεις με τα άλλα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι πιο πρόσφατες εκλογές πραγματοποιήθηκαν τον Ιούνιο του 2009. Το σημερινό Κοινοβούλιο αριθμεί 736 μέλη από όλες τις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα συμμετέχει με 22 ευρωβουλευτές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τα μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου δεν χωρίζονται σε εθνικές ενότητες, αλλά σε 5 ευρωπαϊκές πολιτικές ομάδες. Οι ομάδες αυτές εκπροσωπούν όλες τις απόψεις για την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, από αυτές των θερμών φεντεραλιστών μέχρι των αποκάλυπτα ευρωσκεπτικιστών. Η Επιτροπή αποτελείται από 27 μέλη, άνδρες και γυναίκες, ένα από κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλοι κατήχαν παλαιότερα πολιτικές θέσεις στις χώρες καταγωγής τους και πολλοί από αυτούς έχουν ασκήσει υπουργικά καθήκοντα. Όμως, ως μέλη της Επιτροπής, ασκούν τα καθήκοντά τους προς το γενικό συμφέρον της Ένωσης και δεν δέχονται υποδείξεις από τις εθνικές κυβερνήσεις τους. Ρόλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής είναι να εκπροσωπεί και να υποστηρίζει τα συμφέροντα του συνόλου της Ένωσης. Συντάσσει προτάσεις για νέες ευρωπαϊκές νομοθετικές πράξεις, τις οποίες υποβάλλει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στο Συμβούλιο. Η Επιτροπή αποτελεί επίσης το εκτελεστικό όργανο της Ένωσης, με άλλα λόγια, είναι υπεύθυνη για την εφαρμογή των αποφάσεων του Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου. Το Δικαστήριο των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων απαρτίζεται από έναν δικαστή από κάθε χώρα μέλος με εξαετή θητεία. Μπορεί να ακυρώσει τις παράνομες πράξεις των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διασφαλίζει επίσης την ενιαία ερμηνεία και εφαρμογή της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας σε όλα τα κράτη-μέλη. Οι αποφάσεις του έχουν δεσμευτική ισχύ τόσο για τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και για τα κράτη-μέλη. Έργο του Ελεκτικού Συνεδρίου είναι να ελέγχει εάν οι πόροι της Ένωσης που προέρχονται από τους φορολογούμενους συγκεντρώνονται σωστά και δαπανώνται νόμιμα, με φιδό και για τον προβλεπόμενο σκοπό. Στόχος του είναι να εξασφαλίζει την καλύτερη σχέση κόστους-απόδοσης για τα χρήματα των φορολογουμένων και έχει το δικαίωμα να ελέγχει κάθε πρόσωπο ή οργανισμό που χειρίζεται πόρους της Ένωσης. Άλλα βασικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η οποία χαρά στην Ευρωπαϊκή Νομισματική Πολιτική, ο Ευρωπαίος Διαμεσολαβητής, ο οποίος διερευνά καταγγελίες που αφορούν περιπτώσεις κακοδιοίκησης από όργανα και οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και ο Ευρωπαίος Επόπτης Προστασίας Δεδομένων, ο οποίος εποπτεύει την προστασία δεδομένων στα όργανα και τους οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παρέχει συμβουλές για θέματα νομοθεσίας στον τομέα αυτό. Το ευρώ εισήχθη την 1η Ιανουαρίου 1999 σε 11 χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σήμερα έχει ισχύ νόμιμου χρήματος σε 17 από τα 27 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μόλις πριν από λίγες μέρες, την 1η Πρώτου του 2011, το ευρώ έγινε το επίσημο νόμισμα και της Εστονίας. Το Μονακό, ο Άγιος Μαρίνος και η πόλη του Βατικανού χρησιμοποιούν επίσης το ευρώ βάσει επίσημης συμφωνίας με την Ευρωπαϊκή Κοινότητα. Η Ανδώρα, το Μαυροβούνιο και το Κωσυφοπαίδιο χρησιμοποιούν επίσης το ευρώ, αλλά χωρίς επίσημη συμφωνία. Η Βουλγαρία, η Τσέχικη Δημοκρατία, η Δανία, η Λετωνία, η Λιθουανία, η Ουγγαρία, η Πολωνία, η Ρουμανία, η Σλοβακία, η Σουηδία και το Ηνωμένο Βασίλειο είναι μεν κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά επί του παρόντος δεν χρησιμοποιούν το ευρώ. Το 2001 το ευρώ γίνεται το επίσημο νόμισμα και της Ελλάδας, αντικαθιστώντας το εθνικό μας μέχρι τότε νόμισμα, τη δραχμή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θυμίζει τον πύργο της Βαβέλ. Έχει 23 επίσημες γλώσσες και γλώσσες εργασίας. Ο αριθμός των επίσημων γλωσσών είναι μικρότερος από τον αριθμό των κρατών μελών, δεδομένου ότι ορισμένες χώρες έχουν την ίδια γλώσσα. Στο Βέλγιο, για παράδειγμα, οι επίσημες γλώσσες είναι τα γαλλικά, τα ολλανδικά και τα γερμανικά, ενώ στην Κύπρο η πλειονότητα του πληθυσμού μιλάει ελληνικά, που είναι και η επίσημη γλώσσα του κράτους. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Σημαία. Είναι το σύμβολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και της ενότητας και της ταυτότητας της Ευρώπης κατά μια ευρύτερη έννοια. Μετά από πολλές συζητήσεις, υιοθετήθηκε το σημερινό έμβλημα, ένας κύκλος 12 χρυσών αστεριών πάνω σε γαλάζιο φόντο. Σε διάφορους πολιτισμούς, ο αριθμός 12 αντιπροσωπεύει συμβολικά την πληρότητα, και βέβαια είναι και ο αριθμός των μηνών του έτους και των ωρών όπως απεικονίζονται στα ρολόγια. Όσο για τον κύκλο των χρυσών αστεριών, εκφράζει την ενότητα, την αλληλεγγύη και την αρμονία μεταξύ των κρατών της Ευρώπης. Στις 9 Μαΐου 1950,
ο Ρόμπερτ Σούμαν πρότεινε τη δημιουργία μιας οργανωμένης Ευρώπης, απαραίτητη προϋπόθεση για τη διατήρηση ειρηνικών σχέσεων μεταξύ των λαών της. Σήμερα, η 9η Μαΐου, έχει γίνει ένα Ευρωπαϊκό Σύμβολο, η ημέρα της Ευρώπης, το οποίο εκπροσωπεί την πολιτική εντότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με την καθιέρωση της 9ης Μαΐου ως ημέρα της Ευρώπης, δίνεται η ευκαιρία για δραστηριότητες και εορτές, κατά τις οποίες οι πολίτες συνηθίζουν στην ιδέα της Ευρώπης και γεφυρώνονται οι αποστάσεις που χωρίζουν τους λαούς της Ένωσης. Η μουσική που ακούγεται καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης είναι ο ύμνος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η μελωδία προέρχεται από την 9η Συμφωνία του Μπετόβεν, για το τελευταίο μέρος της οποίας ο Μπετόβεν μελοποίησε την Οδή στη Χαρά που έγραψε ο Σίλερ. Χωρίς λόγια, στην παγκόσμια γλώσσα της μουσικής, ο ύμνος αυτός εκφράζει τις ιδέες της ελευθερίας, της ειρήνης και της αλληλεγγύης που ενσαρκώνει η Ευρώπη. Δεν προορίζεται να αντικαταστήσει τους εθνικούς ύμνους των κρατών μελών, αλλά να τιμήσει τις κοινές αξίες και την ενότητα μέσα στην ποικιλομορφία. Με 27 κράτη-μέλη και πληθυσμό που φτάνει σχεδόν το μισό δισεκατομμύριο, η Ευρωπαϊκή Ένωση καλύπτει ένα μεγάλο τμήμα της Ευρώπης. Από την ίδρυσή της, εργάζεται για να προσφέρει ευημερία και σταθερότητα στους πολίτες της. Οι πολιτικές και οι δράσεις της μας επηρεάζουν όλους άμεσα και έμεσα. Στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η κοινωνική δικαιοσύνη και αλληλεγγύη, με προσήλωση στην προαγωγή της οικονομικής ευημερίας και στη δημιουργία θέσεων εργασίας, καθιστώντας τις επιχειρήσεις πιο ανταγωνιστικές και προσφέροντας στους εργαζομένους νέες δεξιότητες. Τόσο με τους γείτονές της, όσο και με άλλες χώρες, η Ευρωπαϊκή Ένωση εργάζεται για την επέκταση της ευημερίας, της δημοκρατικής προόδου, του κράτους δικαίου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων πέρα από τα σύνορά της. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η μεγαλύτερη εμπορική δύναμη στον κόσμο και αποτελεί σημαντικό χορηγό οικονομικής και τεχνικής βοήθειας σε φτωχότερες χώρες. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, πολίτες της οποίας είμαστε όλοι εμείς, πέρα από σύνορα και πέρα από διακρίσεις. Όλη η Ευρώπη, ένας κόσμος.